Για ολιγορία και αδιαφορία των υπηρεσιών του Δήμου Ηρακλείου και μάλιστα σε ένα σημείο που το τελευταίο δίμηνο έχει συγκεντρώσει το μεγαλύτερο μέρος των συζητήσεων που γίνονται στην πόλη, κάνουν λόγο κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής των Τριών Πεύκων, που οργισμένοι εξηγούν ότι το φωνικό δέντρο της Λεωφόρου Δημοκρατίας, που πέφτοντας αφαίρεσε τη ζωή του άτυχου Παναγιώτη Μητρέλου, ναι μεν εκριζώθηκε, ο νέος κίνδυνος όμως είναι τα προστατευτικά που τοποθετήθηκαν μέχρι να τοποθετηθούν οι πλάκες και ένα μήνα μετά είναι ακόμα εκεί, κόβοντας την πρόσβαση των πεζών. Η κατάσταση αυτή είναι περίγραπτη. Είναι ένα μήνα τώρα αυτό το πράγμα εδώ. Δεν μπορεί να περάσει στο πεζοδρόμιο ευθεία. Αναγκάζει να κατέβει στον δρόμο. Τα αμάξια έρχονται με ταχύτητα. Είχαμε ένα τύχημα θανατηφόρο πριν από 2 μήνες. Αυτό το πράγμα μπορεί να επαναληφθεί μόνο και μόνο από αμέλεια. Δεν ξέρω ποια είναι η απάντηση που δίνει ο Δήμος, αλλά αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ καιρό τώρα και χωρίς λόγο θεωρώ. Πραγματικά καθυστερεί και εμείς εδώ που είμαστε 33 χρόνια. Μας δυσκολεύει αφάνταστα και το παρκάρισμα και το θέαμα. Και το θέαμα. Να μην ολοκληρώνονται τα έργα. Για να μπορέσει να διασχίσει ένας πεζός, πολύ δε περισσότερο κάποιο παιδί ή ηλικιωμένος ή κάποιος με παιδικό καροτσάκι το δρόμο, χρειάζεται να βγει στην κυριολεξία στη μέση της λεωφόρου, αφού τα απαγορευτικά προστατευτικά που μπήκαν προσωρινά μέχρι να τοποθετηθούν οι πλάκες στο σημείο που βρισκόταν το δέντρο, έναν ολόκληρο μήνα μετά παραμένουν εκεί. Και οι πλάκες είναι άφαντες. Και τι να πούμε, υπομονή θα κάνουμε. Στην Ελλάδα δεν ζούμε. Με καρότσια, μαμάδες, παιδάκια μικρά, μεγάλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν και τα αναγκαστά τέτοια, αν γίνει κάτι να αποφύγουν κάποιο αμάξι ίσως. Όλος ο κόσμος που πέρα περνάει αναγκαστικά βγαίνει στον δρόμο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος για να περάσει από πίσω. Πρέπει κάποτε να συντομεύουν τις κατασκευές των πεζόδρομων που είναι η ζωή μας. Περνάμε από τους δρόμους και από τα πεζοδρόμια κάθε μέρα. Και τα μικρά παιδιά. Και τα μικρά παιδιά. Περισσότερο για τα μικρά παιδιά. Η οργή των κατοίκων ξεχυλίζει από την καθυστέρηση που έχει σημειωθεί, εξηγώντας ότι αν κάποιος από τους εκατοντάδες καθημερινά περαστικούς έχει οποιοδήποτε ατύχημα, τότε σε καμία περίπτωση δεν θα υπάρχει δικαιολογία, καθώς το έργο, με δεδομένη και την τραγικότητα των όσων προηγήθηκαν, θα έπρεπε ήδη να έχει τελειώσει και να μην βάζει σε ακόμη μεγαλύτερους μπελάδες τους κατοίκους, πόσο μάλλον την ώρα που για να ολοκληρωθεί απαιτεί και μόνο την τοποθέτηση μερικών πλακών που πάντως χωρίς δικαιολογία καθυστερούν να τοποθετηθούν, όπως λένε οι κάτοικοι. Όλα τα έργα έτσι καθυστεράνε. Δηλαδή, μέχρι να σκεφτούν τώρα πότε να φέρουν τις πλάκες, πότε το ένα, πότε το άλλο, θα περάσει ένα μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Ποιος θα το διαβεβαιώσει, ότι θα περάσει το παιδί από εδώ, θα περάσει από κάτω από το δρόμο, θα το πατήσει κανένα αυτοκίνητο. Ξεκάθαρα πράγματα.